Σήμερα έπεσε η πρώτη του φαγιά. Την ακούσανε καλά και στις διοικήσεις των ΕΛΤΑ, ΕΛΤΑ Κούριερ και στο Υπουργείο που μας καθυστερεί εδώ πέρα τη συνάντηση με την Επιτροπή Αγώνα. Περιμένουμε να έρθουν ώστε να συναντηθεί η Επιτροπή μας μαζί τους. Εντάξει, συναντήσαμε εδώ την κυρία Στραντινάκη, τη Γενική Γραμματέα του Υπουργείου. Νομίζω ότι από τη συνάντηση με την αντιπροσωπεία που ήμασταν έγινε φανερό σε όλους ότι η κυρία Στραντινάκη προσπαθούσε να πετάξει την μπάλα, να το πούμε έτσι, είτε στη δικαιοσύνη, μας παρέψευσε πάρα πολλές φορές να προσφύγουμε δικαστικά, γιατί θεωρεί ότι θα δικαιωθούμε, είτε στο Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής, το οποίο είναι αρμόδιο για τα ΕΛΤΑ, είτε στο Υπουργείο Εσωτερικών, εάν θέλουμε να βγει η ΑΣΕΠ για να γίνονται προσλήψεις. Κατά τη γνώμη μας είναι ξεκάθαρο ότι προσπαθούν να αποφύγουν με οποιονδήποτε τρόπο, με πολιτική απόφαση, ενώ γνωρίζουν ότι έχουμε δίκιο, γνωρίζουν ότι είναι δίκαια τα αιτήματά μας, γνωρίζουν πολύ καλά για την κατάσταση, γιατί δεν παρουσιάστηκε σήμερα, ότι έχουμε εργαζόμενους 5, 10, 12, 14 χρόνια με αυτές τις απαράδεκτες συμβάσεις ένα μήνα. Προσπαθούν να αποφύγουν με κάθε τρόπο να πάρουν μια πολιτική απόφαση και να δώσουν λύσεις σε αυτό το ζήτημα. Από τη δική μας πλευρά λοιπόν πρέπει να είναι ξεκάθαρο ότι χρειάζεται να κλιμακώσουμε τον αγώνα μαζί με όλα τα μέτρα και γι' αυτό το λόγο, τελειώνοντας από εδώ τη σημερινή μας συγκέντρωση, τώρα πρέπει να πάμε και να κάνουμε νέα συνέλευση για να αποφασίσουμε πώς θα κλιμακώσουμε τις κινητοποίησεις μας. Γιατί έγινε ξεκάθαρο ότι παρά το γεγονός της επιτυχημένης σημερινής μας πρώτης κινητοποίησης, προσπαθούν να μας παραπέψουν, όπως λέει και ο λαός μας, από τον Άννα στον Καϊάφα, αν δεν το λέω λάθος, για να βρούμε τη λύση όπως τόσα χρόνια κάνουν. Ξεκινάμε όλοι μαζί, Βεραντζέρου 1, στο Συνδικάτο Οικοδόμων, τώρα που είμαστε μαζεμένοι, να συζητήσουμε, να καταλήξουμε πώς θα κλιμακώσουμε. Όπως είπε εδώ ο συνάδελφος ο Αλέκος, αποποιούνται εδώ των ευθυνών. Στην ουσία μας λένε ότι μόνο με δικαστική οδό θα δικαιωθούμε. Εμείς λέμε ότι πρέπει να πάρθει εδώ πολιτική απόφαση, να πιέσουν δηλαδή να τοποθετηθούν. Οπότε, πάμε όλοι να κάνουμε τη Γενική Συνέλευση, να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Ακολουθούμε όλοι, Βεραζέρου 1, Συνδικάτο Οικοδόμων.